Καλησπέρα σας! Ονομάζομαι Μαριαλένα και μέσα θα φτιάχνουμε vegan συνταγές. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο του καναλιού μου, μπορείτε να κάνετε εγγραφή, να χτυπήσετε και το κουδουνάκι για να σας έχω ειδοποιήσει για καινούργια βίντεο και να κάνετε like, share με τους φίλους σας, να γίνουμε πιο μεγάλη παρέα σιγά σιγά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Σήμερα θα φτιάξουμε μια χορτόπιτα, με δικό μας φύλλο εννοείται, και με διάφορα χορταράκια, πράσο, κρεμμυδάκι κτλ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με το φύλλο μας. Θα χρειαστούμε αλεύρι σκληρό, 12 κουταλιές σούπας σουρωμένες για 8 φύλλα περίπου, γιατί δεν θα κάνουμε πολύ μεγάλο ταψί. Είμαστε εντάξει. Το κοσκινίζουμε και λίγο. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα θα αρχίσουμε να προσθέτουμε μία κουταλιά της σούπας ξύδι, εγώ βάζω μιλόξιδο για να γίνει το φύλλο μας στραγανό. Τρεις κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, έξτρα παρθένο. Και αλατάκι 1/4 του κουταλιού. Λοιπόν, και νεράκι όσο πάρει τώρα. Λοιπόν, ρίχνουμε το νεράκι μας σιγά σιγά, θα δούμε πόσο θα πάρει. Στην αρχή θα ανακατεύουμε το κουτάλι για να μην κολλήσει όλη η ζύμη στα χέρια μας. Θέλει κι άλλο νεράκι. Λοιπόν, είμαστε στη φάση που ζυμώνουμε το μαράκι μας. Άμα κολλάει, προσθέτουμε λίγο αλευράκι. Το ζυμώνουμε καλά για να ενεργοποιηθεί η γλουτένη, για να γίνει ελαστικό. Νομίζω πολύ ότι είμαστε εντάξει. Το ζυμώσω για 1-2 λεπτάκια ακόμα. Λοιπόν, ζυμώνουμε εδώ πέρα το ζυμαράκι μας. Η διαδικασία αυτή θα μας πάρει περίπου 5 λεπτάκια. Δεν είναι κάτι χρονοβόρο. Ωραία, έχουμε κάνει εδώ πέρα την παλίτσα μας. Χρειάζομαι λίγο λαδάκι. Ωραία, βάζουμε λίγο λαδάκι στο μπολ μας. Το λαδώνουμε. Ωραία. Ξαναζυμώνουμε λίγο. Αυτό, κάνω μια ωραία μπαλίτσα, την οποία θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί για κανένα τεταρτάκι, 20 λεπτό. Ωραία. Καλύψαμε τη ζύμη μας με μια μεμβράνη, ώστε όση ώρα ξεκουράζεται να μην ξεραθεί. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ψιλοκόψει 3 πράσα και 4 φρέσκα κρεμμυδάκια και θα βάλουμε 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, να τα μαλάξουμε, επειδή δεν θα τα μαγειρέψουμε ενώ σε τηγάνι.
για να είναι πιο εύπευτα μετά. Θα αρχίσουν να βγάζουν ζουμάκι σε λίγο, θα δείτε. Είδατε, έπεσαν σε όγκο. Γιατί σπάμε τις φυτικές ίνες τώρα. Λοιπόν, αφού έχουμε μαλάξει το πράσο με το κρεμμυδάκι μας στο φρέσκο, έχουμε εδώ πέρα 1 κιλό χόρτα, σπανάκι και σέσκουλα. Χρησιμοποιώ εγώ γιατί μου αρέσει ο συνδυασμός. Βάζουμε και 4 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Και εδώ προσθέτουμε και τα κρεμμυδάκια μας με τα πράσα. Λοιπόν, επιπλέον υλικά έχουμε πιπέρι, 1 τέταρτο σκούπας τραχανά πικάντικο, διατροφική μαγιά 4 κουταλιές σούπας, 1 μέτρια πιπεριά φλωρίνης για βιταμίνη C, έχουμε εδώ πέρα φινόκιο ψιλοκομμένο, άνηθο, μαϊντανό και 200 γραμμάρια τόφου. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα μυρωδικά μας. Ο μαϊντανός, ο άνηθος, το φινόκιο, η κόκκινη πιπεριά, ο τραχανάς μας, άμα δεν έχετε τραχανά πικάντικο μπορείτε να βάλετε και κοινόα. Λοιπόν, έχουμε βάλει τα τούτερα υλικά εδώ μέσα. Τώρα θα αρχίσουμε να μαλάσουμε και τα χόρτα μας. Όπως βλέπετε θα πέσουν σε όγκο. Αυτή η πίτα μου θυμίζει τα καλοκαίρια στο χωριό, που έψινε η γιαγιά την πίτα στη Χόβολη, στο ξυλόφουρνο, και μύριζε όλη η γειτονιά. Πω, ωραίες εποχές. Βάζουμε πιπεράκι, όχι πολύ γιατί έχουμε και το τραγανά που είναι πικάντικος. 4 κουταλιές σούπας διατροφική μαγιά, αυτή θα αντικαταστήσει το τυρί μας. Και τόφου. Πιστέψτε με, όταν θα φάτε αυτή την πίτα θα νομίζω ότι τρώτε κανονική σπανακόπιτα. Μοιάζει και το τόφου με τη φέτα. Πραγματικά εγώ δεν το πίστευα όταν την πρώτο έφαγα. Ο τραχανάς που χρησιμοποιήσαμε προφανώς και είναι φυτικός, δεν περιέχει ούτε γάλα μέσα ούτε αυγά. Εγώ το προμηθεύομαι από ένα μπακάλικο της γειτονιάς, μπορείτε να βρείτε κι εσείς παρόμοιο ή όπως είπαμε να χρησιμοποιήσετε κοινόα, δεν χρειάζεται να βάλετε τραχανά. Εγώ πότε βάζω κοινό, πότε βάζω τραχανά, αναλόγως τι έχω στο ντουλάπι μου. Ωραία, έτοιμο και το τόφου και τώρα ξανανακατεύουμε καλά, να ομογενοποιηθούν τα υλικά μας. Πω, μυρίζει χωριό, απίστευτο. Ανακατεύουμε σωστά, παίρνουμε και από κάτω, όχι μόνο τις πάνω στρώσεις.
πείτε μου, δεν είναι σαν να έχει μέσα τυρί? Λοιπόν, η γέμιση μας είναι έτοιμη, την αφήνουμε στην άκρη και παίρνουμε το ζυμαράκι μας. Τέλειο, λέτε να δείτε πόσο ωραίο είναι. Υπέροχο. Το πατάς και επανέρχεται, αυτό θέλουμε. Έχουμε ένα πυρεξάκι 25x35 εκατοστά. Αυτό δεν σας επηρεάζει σας κάπου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το τεψί θέλετε. Λοιπόν, για να μας διευκολύνει στο άνοιγμα των φύλλων, θα χωρίσουμε τη ζύμη μας σε 8 μικρότερα ζυμαράκια. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, το έχουμε κάνει πολύ μεγάλο. 7 και 8. Τώρα τα κάνουμε ωραία και στρογγυλά. Έχουμε φτιάξει 8 ζυμαράκια. Το βλέπετε όμορφο που είναι. Τα σκεπάζουμε με το πανάκι μας, ώστε να μην ξεραίνονται κατά τη διαδικασία που τα ανοίγουμε. Λοιπόν, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ξεκινήσω να ανοίγω φύλλα. Τι λέτε κι εσείς? Λοιπόν, για να ανοίξουμε τα φύλλα μας, ρίχνουμε λίγο αλευράκι στο πλαστήρι. Παίρνουμε ένα φυλαράκι μας και αρχίζουμε και ανοίγουμε. Ανοίγουμε έτσι αρχικά. Έχει να μεγαλώσει ελαφρώς. Και μετά παίρνουμε, γυρνάμε, παίρνουμε κοντά μας και αρχίσουμε με λίγο βάρος και ανοίγουμε το φύλλο. Προσπαθώ να το φέρω περίπου στο μέγεθος του ταψιού μου και στο σχήμα. Βάζουμε έτσι αλευράκι και το απλώνουμε με το χέρι μας. Και συνεχίζουμε. Δεν θέλουμε να είναι τέλειο, το θέλουμε λίγο ρουστίκ το φύλλο μας. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Θα το βάλουμε στο ταψάκι μας τώρα. Λοιπόν, μαζεύουμε το φύλλο μας και το βάζουμε αεράτα. Για να καλύψουμε το πάτο του ταψιού μας.
Ωραία. Δεν μας νοιάζει να πέφτει, δεν μας πειράζει αυτό. Θα φτιάξει στη συνέχεια, θα βάλουμε κι άλλο ένα φιλαράκι. Λοιπόν, αφού βάλαμε το ένα φύλλο, θα βάλουμε λαδάκι. Βάζουμε και στις άκρες, γιατί αυτό θα γυρίσει μετά και πρέπει να ψηθεί. Άμα δεν βάλουμε λαδάκι, πώς θα ψηθεί? Έτοιμο και το δεύτερο φιλαράκι μας. Το βάζουμε και αυτό εδώ. Βάλαμε και το δεύτερο φιλαράκι μας εδώ. Θέλουμε να έχουμε 2 φύλλα στο πάτο. Εδώ δεν μας πειράζει, είναι κενό. Λοιπόν, και τώρα παίρνουμε και βάζουμε ένα μέρος γέμιση. Δεν θα το βάλουμε όλο στη μέση, το κάνουμε με στρώσεις. Φροντίζουμε να βάζουμε και στις άκρες, να μην μένουν παραπονεμένες, γιατί όπως θα πάρει το γωνιακό κομμάτι, τι θα φάει, σκέτο ζυμάρι? Το πλώνουμε ομοιόμορφα λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι για να ανοίξουμε το τρίτο μας φύλλο. Βάλαμε και το έκτο φύλλο μας. Τέλεια. Και βάζουμε και την τελευταία δόση της γέμισης. Τη χωρίσαμε σε 4 δόσεις, σε 4 στρώματα. Βάλαμε 2 φύλλα κάτω και θα βάλουμε και 2 φύλλα πάνω για τελείωμα. Πλώνουμε ομοιόμορφα. Βάζουμε και το 7ο φιλεράκι μας. Τέλεια. Έτσι αερά θα το θέλουμε. Ξεκινήσαμε από κάτι πολύ απλό όπως είναι η πίτα. Απλό δεν το λέω με την άποψη της μαγειρικής, το λέω με την άποψη ότι όλοι ξέρουν τη γεύση της σπανακόπιτας. Και θα σας πάω σιγά σιγά σε πιο ψαγμένες γεύσεις που δεν φανταζόσασταν ποτέ ότι θα γευτείτε. Αν θέλετε μπορείτε να μου γράψετε και στα σχόλια τι συνταγές θα ήθελα να κάνουμε σε επόμενο βίντεο. Λοιπόν, έτοιμο και το τελευταίο φιλαράκι μας.
θέλουμε έτσι λίγο ζαρωμένο για να κάνει πιο κρίτσι κρίτσι όταν θα το κόβουμε. Επειδή τώρα εμένα μου έχει γίνει πολύ μακρύ, θα κόψω λίγο. Ωραία. Βάζουμε λίγο ακόμα λαδάκι εδώ. Μην το φοβηθείτε το λαδάκι, το έχει ανάγκη. Και τώρα τη χαράσουμε σε πόσα κομμάτια να την κάνουμε. Κάνουμε 12. Θα θέλετε με χορταστικά τα κομμάτια. Δεν κόβουμε μέχρι κάτω-κάτω. Μέχρι τη μέση περίπου. Για να κόβονται εύκολα μετά τα κομμάτια όταν ψηθεί η πίτα. Έχουμε ένα ταραξία εδώ. Πήγε να το σκάσει. Θα βάλουμε και λίγο μαύρο σουσαμάκι. Και έτοιμη για φούρνο. Λοιπόν, θα την ψήσουμε στους 180 με 200 βαθμούς στον αέρα για περίπου 45 με 1 ώρα, 45 με 1 ώρα. Εκεί πέρα θα δούμε αναλόγως πότε θα πάρει χρώμα η πίτα μας. Λοιπόν, για να την βάλουμε στο φούρνο μας. Και την αφήνουμε να ψηθεί. Τα λέμε μετά. Πέρασε 1 ωρίτσα και ήρθε η ώρα να τσεκάρουμε την πίτα μας. Για να δούμε τι φτιάξαμε. Πω, αχνηστή, μυρωδάτη. Μπορδορδοκόκκινη. Τραγανή, ακούστε. Πω. Πολύ τραγανή. Ανυπομονώ να την κόψουμε να σας δείξω πως είναι και από μέσα. Τώρα θα την αφήσουμε μισή ωρίτσα να κρυώσει λίγο και σε μισή ωρίτσα τα ξαναλέμε. Ο ήχος της ευτυχίας. Για να δούμε τι θα δούμε. Πω. Δείτε εδώ. Αχνηστή, ζουμερή, τραγανή. Τι άλλο θες, έχει τα πάντα αυτή η πίτα. Τέλεια. Τι να λέμε τώρα. Αυτά είναι φαγητά. Πω. Δείτε εδώ στρώματα που έχει. Ζουμερή και τραγανή. Πω. Ανυπομονώ να τη φάω. Λοιπόν, φίλοι μου, καλά μαγειρέματα. Εύχομαι να τη φτιάξετε και να μου στείλετε και φωτογραφία.
και να με ακολουθήσετε και στο Instagram, vegan_email. Θα το έχω γραμμένο και κάτω στην περιγραφή, όπως και την αναλυτική στελή της πίτας μας, και θα τα πούμε στην επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!